Ένα μονοθεματικό βίντεο θα παρακολουθήσουμε τώρα και αφορά το ιερότερο μνημείο του αγώνα του Κυπριακού Ελληνισμού για την ένωσή του με την Ελλάδα. Είναι τα φυλακισμένα μνήματα. Η αφήγηση του κυρίου Στέλιου μας καθήλωσε και μας συγκλώνησε με τον συγκινητικό τρόπο που περιγράφει όλη την ιστορία των αγωνιστών της ΕΟΚΑ, τις συλλήψεις στα βασανιστήρια, τη θανατική ποινή, την εκτέλεση και την ταφή με άκρα μυστικότητα στα φυλακισμένα μνήματα. 9 πανχωνισθέντες ήρωες και 4 ακόμη σημαντικά στελέχη της ΕΟΚΑ είναι θαμμένοι εδώ. Το κημητήριο κατασκευάστηκε από τους Βρετανούς επικυβερνήτη Χάρντινγκ. Είναι ένας περιστοιχισμένος μικρός χώρος δίπλα στα κελιά και την αγχώνη. Έμειναν στην ιστορία σαν φυλακισμένα μνήματα. Ο λόγος στον κύριο Στέλιο. Ξανά καλημέρα, καλώς ορίσατε. Εύχομαι κάθε καλό με τη νέα χρονιά. Και για εμάς εδώ πάνω απ' όλα να έρθουν καλύτερες μέρες για το νησί, για την Κύπρο. Λοιπόν, είμαι ο Στέλιος. Δεν χρειάζεται να πω ότι βρισκόμαστε στον πιο ιερό χώρο της Κύπρου, τα φυλακισμένα μνήματα. Η ιστορία μας ξεκινάει από το 1878, όταν επέρχεται η Αγγλοκρατία στην Κύπρο. Ερχόμενοι οι Άγγλοι τότε, που τους υποδεχόμασταν και ως ελευθερωτές μάλιστα, και εφόσον είχε προηγηθεί η ένταξη των Ιωνίων νήσων με την Ελλάδα, ήταν και ο πόθος των Κυπρίων περί ενώσεως. Ζητούμε από τους Άγγλους να μας βοηθήσουν. Ανταυτού συμβαίνει το αντίθετο, ξεκινά μια απικιοκρατική σκληρή διακυβέρνηση όπως ήταν η Αγγλία με τις απικίες της τότε. Ξεκινούν οι αντιδράσεις του κυπριακού λαού, γίνονται διαδηλώσεις, διαμαρτυρίες, αρχίζουν να γίνονται συμπλοκές. Έρχεται μια δεδομένη στιγμή, τον Οκτώβριο του 1931, γίνεται και η πρώτη εξέγερση των Κυπρίων κατά των Άγγλων, σαν αντίδραση τότε, τα λεγόμενα Οκτωβριανά, με σοβαρά επεισόδια πανκύπρια, αιματηρά, 17 νεκροί, και είναι και το κυβερνείο μάλιστα τότε. Κάποιοι Ελλαδίτες εξέχοντες, κάποιοι Κύπροι και ένας στρατιωτικός μαζί τους, με άκρα μυστικότητα ιδρύουν την οργάνωση ΕΟΚΑ, Εθνική Οργάνωση Κυπρίων Αγωνιστών, σαν απελευθερωτικό κίνημα. Σε αυτήν την ιδρυτική, ο ένας ο στρατιωτικός, ο τότε συνταγματάρχης ο Γεώργιος Γρήβας ο Διγενής, Κύπριος στην καταγωγή, είναι ενταγμένος των ελληνικών στρατών δεκαετίες ολόκληρες, ενεργός σε όλους τους πολέμους της Ελλάδας, από πρώτον Βαλκανικό μέχρι λήξη Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, παίρνει τον λόγο και επεξηγεί ότι δεν υπάρχει περίπτωση ένας λαός αγροτικός απειροπόλεμος να καταπολεμήσει μια αγγλική αυτοκρατορία. Και είναι ο εμπνευστής του λεγόμενου άταχτου πολέμου, ανταρτοπολέμου. Εξηγεί ότι θα οργανωθούμε σε μικρές αντάρτικες ομάδες, κρυμμένες, χτυπούμε, φεύγουμε. Συνεχίζει αυτή η μυστικότητα της οργάνωσης. Ερχόμαστε τον Ιανουάριο του 1955 στις μυστικές αποστολές που έρχονταν από την Ελλάδα με εξοπλισμό. Ενημερώνονται οι Άγγλοι. Στείλουν καραούλοι στα παράλια της Πάφου, συλλαμβάνεται το πλήρωμα, κατάσχεται ο οπλισμός, οδηγούνται δικαστήριων. Αυτή η ομάδα των μαθητών με τον ίδιο νεαρών προκαλούν σοβαρά επεισόδια στα δικαστήρια, αναβάλλεται η δίκη, πάλι συλλαμβάνονται, κατηγορούνται, και ειδικά ο νεαρός 17χρονος τώρα, πάλι στιγματισμένος κατηγορούμενος, δεύτερον επεισόδιο. Και έτσι, σε γενικές γραμμές με αυτές τις συνθήκες, ερχόμαστε την 1η Απριλίου 1955 που ξεκινά επίσημο ο απελευθερωτικός αγώνας της ΕΟΚΑ. Με πρώτη βραδιά, βομβιστικές επιθέσεις, κάποιες δολιοφθορές. Και πρώτη δήλωση επισήμως τότε του κυβερνήτη, και μάλιστα πρωτοσέλιδων με πηχιαίους τίτλους στις εφημερίδες της εποχής, ότι σε μικρό χρονικό διάστημα θα διαλύσουμε τους τραμπούκους τρομοκράτες με τα βαρελότα. Έτσι μας ονομάζουν οι Άγγλοι από την πρώτη στιγμή του αγώνα. Και έτσι, να συμπληρώνω κάποιες φράσεις, αυτή η έκφραση των Άγγλων τρομοκράτες διατηρείται μέχρι σήμερα. Έτσι μας αποκαλούν ακόμα σε οποιαδήποτε αναφορά τους. Τιμή μας και δόξα μας. Έτσι, ξεκινώντας ο αγώνας, ξεκινούν και οι συλλήψεις. Αρχίζουν να γεμίζουν και οι φυλακές. Επιλέγεται από τους Άγγλους τότε, με τον ιδιαίτερο λόγο ότι στην αυλή της μέσα υπάρχουν 2 μικρά κτίρια. Το ένα είναι μόνο 2 κελιά. Ήταν το πειθαρχείο, η απομόνωση. Δεύτερο ήταν η αγχώνη, εκεί που απαγχώνιζαν τους εγκληματίες τους. Ήταν η ποινή θανάτου που είχε ο Αγγλικός νόμος. Αυτή είναι η πτέρυγα 7, οι λεγόμενοι βαρυπινίτες πλέον. Στους 6 μήνες του αγώνα δεν κατορθώνουν οι Άγγλοι να διαλύσουν αυτήν την ομάδα των τρομοκρατών και των τραμπούκων.
Η νέα τους βασίλισσα δεν ανέχεται αυτήν την ανομαλία, αυτήν την αταξία, να την πω, στη βασιλεία της, και αποφασίζει να διορίσει νέον κυβερνήτη στην Κύπρο και θεωρεί τον πλέον κατάλληλο να αναλάβει για να διαλύσει, να εξολοθρεύσει αυτήν την οργάνωση, τέλος πάντων, ένας στρατάρχης. Ήταν ο περιβόητος Τζον Χάρτινγκ. Και έτσι αρχές Οκτωβρίου 1955 κιόλας αναλαμβάνει ως νέος κυβερνήτης. Ξεκινά άμεσα σκληρή καταδίωξη αγωνιστών ανταρτών, μαζικές συλλήψεις στα βουνά, τα στρατεύματα σε ομαδικές συλλήψεις, γεμίζουν οι κεντρικές φυλακές. Όσοι θεωρούνται επικίνδυνοι τρομοκράτες οδηγούνται στο δικαστήριο και είναι δίκη, καταδίκη, θάνατος, διαγχώνης. Τελειωτικό. Και έτσι από το πρώτο τρίμηνο που είχε αναλάβει αυτός ο περιβόητος Χάρτινγκ είχε καταδικάσει σε απαγχωνισμό 39 άτομα. Όσοι καταδικάζονται πλέον μεταφέρονται στα πρώτα 8 κελιά. Τα έχουμε διασχίσει, θα ξαναπεράσουμε. Τα επωνομαζόμενα πλέον κελιά μελοθανάτου. Σε αυτόν τον τρίμηνο του Χάρτινγκ, επανέρχομαι στην Πάφων με τον νεαρό που έχουμε αναφέρει, τρίτον επεισόδιο. Αγγλική περίπολος συλλαμβάνει έναν μαθητή, τον κακοποιούν. Επεμβαίνει αυτή η ομάδα με τον νεαρών αρχηγών, ο οποίος μόλις μπαίνει στα 18 και είναι τελειόφυτος τώρα. Ξυλοφορτώνουν τους Άγγλους, απελευθερώνουν τον συμμαθητή, διαφεύγουν, τους κυνηγούν οι Άγγλοι, δεν τους πιάνουν. Ξέρουν ποιοι είναι όμως, και ειδικά αυτός ο νεαρός αρχηγός. Το βράδυ συλλαμβάνεται, κατηγορείται και στις 2 μέρες να παρουσιαστεί δικαστήριο. Γνωρίζοντας τις συνέπειες του, το ίδιο βράδυ, μετά την κατηγορία του, πηγαίνει στο σχολείο του, στην τάξη του, γράφει αποχαιρετιστήρια επιστολή προς τους συμμαθητές του και εντάσσεται άμεσα στις αντάρτικες ομάδες της Πάφου. Από το ίδιο βράδυ. Ήταν 5 Δεκεμβρίου 1955. Είναι η ιστοριούλα του νεαρού Ευαγόρα Παλικαρίδη, του μαθητή Παπαλεπονισά. Νομίζω είναι γνωστό και το όνομα. Τις αμέσως επόμενες μέρες, διαταγή του Χάρτινγκ εντός της εσωτερικής αυλής της Πτέρυγας 7, που ήταν οι βαρυπινίτες, οι μελοθάνατοι, οι αγχώνοι, να χτιστεί μικρός περιφραγμένος χώρος και όλοι οι μελοθάνατοι και οποιοσδήποτε πεσόντας η ταχύ του να γίνεται στο μικρό χώρο του μέσα, με κάθε μυστικότητα και χωρίς την παρουσία μηδενός εξαιρουμένου, ούτε παπά, ούτε συγγενή, ούτε φίλου. Έτσι, αρχές του 56 χτίζεται ο μικρός χώρος που είναι τα μνήματα, και όταν το 56 απαγχωνιστήκαν οι πρώτοι 8 ήρωες, όλοι οι απαγχωνισμοί γινόντουσαν μετά τα μεσάνυχτα και μέχρι το πρωί να τελειώνει και η ταφή. Θα δείτε και την μικρή απόσταση περίπου 20 μέτρα από αγχώνη μέχρι μνήματα, δηλαδή εν μια νυχτή να καθαρίζουν. Και έτσι με τους πρώτους 8 ήρωες των χώρων είναι τότε που ο κυπριακός λαός αυθόρμητα το ονομάσαμε φυλακισμένα μνήματα. Θα μείνω στα πιο βασικά. Λοιπόν, ήθελα έτσι ένα στίγμα γενικά ιστορικά μέχρι στιγμής, απλώς να δούμε και τον χώρο έτσι ελεύθερα, μια μικρή περιδιάβαση σύντομη. Είπαμε, τα κελιά διατηρούμε, συντηρούμε των ισόγειων χώρων ιστορικά, όπως είναι τα κελιά με των φτωχών εξοπλισμών, όπως τα βλέπετε. Έγιναν και 13 δραπετεύσεις. Λοιπόν, θέλω έτσι να προχωρούμε, δεν έχουμε αρκετά να πούμε. Μια άλλη μικρή έτσι ενημέρωση. Το τελευταίο κελί είναι εδώ στα αριστερά. Μέσα υπάρχουν 2 συμβολικά γραφιάκια, είναι της εποχής εκείνης των Άγγλων. Ήταν το λεγόμενο κελίν αλληλογραφίας. Είχαν το δικαίωμα οι μελοθάνατοι, οι βαρυπινίτες, να ανταλλάζουν επιστολές με τους δικούς τους. Αντιλαμβάνεστε, με αυστηρή επιτήρηση, λογοκρισία κάθε επιστολή, ότι δεν άρεσε να καταστρέφεται. Πονηροί όντως οι δικοί μας, χρειάζεται να το πούμε, με μεταφορικές φράσεις, αλληγορικές ή και κυπριακές λέξεις ακόμα, έστελναν τα μηνύματα στους δικούς τους και στον έξω κόσμο. Γι' αυτό και έχουμε τόσο πλούσια περιγραφή των συνθήκων και των γεγονότων που συνέβαιναν στις φυλακές τότε. Θα πω μόνο τα 2 ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Αν έχετε προσέξει, οι πρώτες 4 πόρτες, τα πρώτα 4 κελιά είναι κλειστά και με λαμαρίναν ακόμα.
Τα ντιβανάκια μέσα, οι τάβλες, είναι πιο χαμηλωμένες τώρα παρά τα προηγούμενα. Αυτή η χαμηλή τάβλα ήταν και έναν είδος ταπείνωσης εξευτελισμού που ήθελαν να κάνουν οι Άγγλοι. Μια πολύ δυνατή φράση που είπαν κάποιοι είναι ότι αν υπήρχε περίπτωση θα τους είχαν να κοιμώντουσαν και στο τσιμέντον ακόμα. Όσοι μεταφέρονται από εδώ πλέον ξεκινά ένας ανελαίητος ψυχολογικός πόλεμος επί 24 ώρου βάσεως πλέον. Μαζεύονται στρατιώτες, χτυπούν τα όπλα στις πόρτες, δεν τους αφήνουν να κοιμηθούν, να ησυχάσουν. Προβολή αναμένει τα βράδια. Οποιαδήποτε στιγμή το θελήσουν οι Άγγλοι, με οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες, χειμώνα, καλοκαίρι, καύσωνας, χιόνια, βροχές, κρύο, στην αυλή με φρικτά βασανιστήρια, μαρτύρια, καψόνια. Ήταν οι συνθήκες που είχαν οι μελοθάνατοι αυτοί. Στον νεαρό Ευαγόρα Μπαλικαρίδη, είπαμε ότι στις 5 Δεκεμβρίου ανεβαίνει στα Αντάρτικα και έχει μία πλούσια δράση ακριβώς ένα χρόνο. Καθυλώνονται. Ο Ευαγόρας προπορεύεται κρατώντας το γαϊδουράκι φορτωμένο των προπολιγόρων. Συλλαμβάνεται, φυλακίζεται, κεντρικές φυλακές, φρικτά βασανιστήρια. Ο Χάρτινγκ ενημερώνεται για το ιστορικό αυτού του νεαρού τρομοκράτη, ότι από τα 15 του προκαλούσαν συνεχώς επεισόδια. Θέλει να τελειώνει μαζί του. Είναι και η πιο σύντομη διαδικασία των ηρώων μας, στον νεαρό Ευαγόρα. 2 μήνες από τη σύλληψή του οδηγείται στο δικαστήριο και καταδικάζεται σε απαγχωνισμό. Δεν είχε κλείσει τα 18 του ακόμα. Κατηγορία μεταφορά όπλου. Δεν είναι η κατηγορία του. Όταν βγαίνει αυτή η απόφαση, εδώ είμαι αμήλικτος και όποιος θέλει και σε όποιον αρέσω, αλλά κανείς δεν με διαψεύδει όμως, αυτή η απόφαση του Χάρτινγκ να απαγχωνιστεί ένας 18χρονος ανήλικος μαθητής να καταδικαστεί σε απαγχωνισμό για μεταφορά ενός όπλου, με αυτή την απόφαση υπάρχει γενικός ξεσηκωμός στην Κύπρο. Γίνεται πανελλήνιο θέμα ξεσηκωμού, παίρνει διεθνείς διαστάσεις, γίνονται ενστάσεις, εφέσεις, απονομής χάριτος ή μετατροπής αυτής της ποινής σε έναν νεαρό. Έτσι με τον απαγχωνισμό του νεαρού Μπαλικαρίδη υπάρχει τόση διεθνής κατακραυγή για την Βασίλισσα, για το Χάρτινγκ πλέον. Σε τόση δυσμένη είναι αυτός ο κυβερνήτης, τους επόμενους μήνες φεύγει από την Κύπρο. Τον Νοέμβριο του 1957 έρχεται ο νέος κυβερνήτης, ο Σέρχιο Φούτ, ο λεγόμενος Κάλαχαν. Με 10 μέρες πριν τον απαγχωνισμό, οι Άγγλοι τότε, μόνο 2 από τους μελοθάνατους τους μετέφεραν στο πρώτο μικρό κτίριο που έχουμε περιγράψει, τα 2 ιδιόμορφα κελιά απομόνωσης, πειθαρχείων ή κελιά προαγχώνησης. Εδώ μεταφέρονταν μόνο 2. Ένας σε κάθε κελί, κλειδωμένοι, αμπαρωμένοι, αυστηρά φρουρούμενοι. Θέλω να καταλάβετε ότι σας περιγράψω από εδώ και πέρα μέχρι το τέλος είναι και η ζωντανή μαρτυρία του ίδιου του μακαριστού του ιερέα που εκτελούσαν καθήκοντα εδώ. Όταν μεταφέρονταν οι 2 εδώ κλειδωμένοι, αμπαρωμένοι, άλλοι 2 στρατιώτες στις 2 πόρτες ενόπλοι και στρατιώτες με οπλοπολιβόλο στο διάδρομο. Θα πω και μόνο τώρα συμπληρωματικά, είπαμε την έμπνευση του αρχηγού Διγενή περί άταχτου πολέμου, χτυπώ και φεύγω, σε όλη τη διάρκεια του αγώνα, και το λέω με κάθε δύναμη της ψυχής μου, με κάθε έμφαση. Αυτή η στρατηγική του αρχηγού Διγενή ήταν ο φόβος και ο τρόμος των Άγγλων. Ήταν συνεχώς σε όλη τη διάρκεια του αγώνα με το δάχτυλο στη σκανδάλη, με την ψυχή στο στόμα, με τη σκιά του θανάτου, φοβούμενοι ανα πάσαν στιγμή οποιαδήποτε τρομοκρατική ενέργεια. Επιμένω στην φράση τη δική του την ίδια. Ανοίξτε τα 2 κελιά, βγείτε κάποιοι μέσα στο κελί, κάποιοι έξω. Εντάξει, μιλήστε μέσα στο κελί. Αυτός ο αντίλαλος πολλαπλασιάζεται άμεσα.
Φανταστείτε τώρα νοερά τον εαυτό σας στην αγγελή, μόνος, νεκρική σιγή και να ακούσει αυτόν το τάκ, νύχτα μέρα. Με τρελαίνει. Ένα. Δεύτερο. Και ποιος είναι μέσα. Δεν έχω κλείσει για μας. Όταν κλείσει η πόρτα, μόνο σε αυτά τα δύο κελιά είναι αυτόν το πυκνό μαύρο πλέγμα που υπάρχει. Εδώ είναι ακόμα πιο έντονο από εδώ, σε αυτόν το κελί. Μπείτε κάποιοι μέσα να το καταλογίσετε. Μπείτε. Θα πω κι εγώ. Εντάξει. Αυτοί που είναι μέσα στο κελί και κλείσει η πόρτα, μας βλέπουν έξω εμάς, δεν στιώματος. Δηλαδή κάποιοι εδώ να μας βλέπουν οι μέσα. Αυτοί μας βλέπουν έξω εμάς. Εμείς βλέπουμε μαύρες φιγούρες μέσα. Δεν υπάρχουν χαρακτηριστικά. Εκεί υπάρχει μια έμφαση, εδώ είναι ακόμα πιο δυνατόν το αίσθημα. Είναι και η ώρα τώρα ακόμα που βοηθά, λόγω του ίδιου απέναντι. Άλλον είδος ψυχολογικού πολέμου που κάνουν οι Άγγλοι στους συγγενείς που τους επισκέπτονται, μόνο αυτή είναι η επαφή τους, η οπτική και το άγγιγμα στο πλέγμα. Πανέρχομαι στον ιερέα, τον είχαν σε απομόνωση σε άλλη πτέρυγα και τις τελευταίες ώρες προεκτέλεσης τον οδηγούσαν στον χώρο, αυτά που μας περιγράφει, και ήταν στον μόνον που επέτρεπαν να μπει στο κελί μέσα για εξομολόγηση και θεία κοινωνία. Μάλιστα, σπάνιες φορές το λέω, είχαν ζητήσει από τον ιερέα να γυμνώνεται και να μπαίνει στο κελί. Ήταν και ο τελευταίος που τους έβλεπε ζωντανούς και συνομιλούσε μαζί τους. Τελειώνοντας ο ιερέας οδηγείται ξανά στην απομόνωση, ήταν πλέον η ώρα της αγχώνης. Είναι η αίθουσα της αγχώνης, κατ' εμένα ο πιο ιερός χώρος, το ιερό θυσιαστήριο όπως το ονομάζω. Ναι, ακριβώς. Είπαμε τα πάντα διατηρούνται, συντηρούνται με τον ίδιο τρόπο. Ήταν το ξύλινο πάτωμα. Η καταπαχτή την έχουμε ανοιχτή για να φαίνεται το βάθος των 5 μέτρων. Στη δοκόν πάνω υπήρχαν 3 αγχώνες. Ήταν 3 οι αγχώνες. 3 μαζί δηλαδή. Ήταν 3 οι αγχώνες. Η μια η αυθεντική είναι αυτή που έχουμε εδώ. Η δεύτερη με τη λήξη του αγώνα είναι στο Μουσείο Αγώνα της ΕΟΚΑ. Η τρίτη είναι εξαφανισμένη, δεν ανεβρέθη ποτέ. Τον κάθε μελοθάνατον οι Άγγλοι εμετρούσαν ύψος και βάρος. Έκαναν δοκιμές με την αγχώνη οι Άγγλοι τότε. Το σχοινί όταν ξετυλιχτεί ολόκληρο κατεβαίνει 3 μέτρα κάτω. Κλειστή η καταπαχτή, έβαζα σακιά με άμμο με το ανάλογο βάρος του κάθε μελοθάνατου. Εδώ που είναι ο μοχλός, όταν κατεβαίνει, γίνεται το άνοιγμα της καταπαχτής με έναν τρομακτικό θόρυβο βέβαια. Το βίαιο της πτώσης προς τα κάτω και το τράνταγμα που δημιουργείται. Γιατί όσο πιο βαθιά το βύθισμα, τόσο πιο βίαιο και το τράνταγμα που δημιουργείται. Και για να είναι σίγουροι γι' αυτόν και η εκβάθυνση των άλλων μέτρων κάτω. Δικά τους έργα όλα. Έτσι όταν οδηγούνταν οι μελοθάνατοι στην αγχώνη, κλειστή η καταπαχτή ήταν ένα πάτωμα ξύλινο εξ ολοκλήρου. Ήξερα σε ποιαν αγχώνη θα έστειναν τον καθέναν, το σχοινί αναλόγως. Στη γωνιά που είναι η μικρή βιτρινούλα, συμβολικά μέσα υπάρχουν ένα σετ, να το πω έτσι, χειροπέδες, λουρίν και κουκούλα. Τους έδαινα χέρια-πόδια, εφάρμοζαν την αγχώνη, τη δε κουκούλα κανείς δεν δέχτηκε να τη φορέσει. Κανένας από τους ήρωες μας. Ήθελαν το βλέμμα το ελεύθερο, το περήφανο, γι' αυτό και οι 8 από τους 9 ήρωες έψαλαν τον εθνικό ύμνο μέχρι την τελευταία του στιγμή. Θέλω να προσέξετε τη μικρή λεπτομέρεια πόσο καλά ήταν μελετημένοι σε κάποια πράγματα οι Άγγλοι. Πάνω στην αγχώνη υπάρχει ένας μεταλλικός κρίκος. Όταν εφάρμοζαν η αγχώνη στο λαιμό, έπρεπε αυτός ο κρίκος να είναι τοποθετημένος πάνω στον αυγενικό. Μια ώρα μετά την εκτέλεση, παρέμεναν στην αίθουσα οι Άγγλοι. Στη μία ώρα
επέτρεπε στον γιατρό, ο διευθυντής, στη γωνιά που είναι η καταπαχτή, κατέβαινε κάτω, βλέπετε και τη σκάλα εσείς απέναντι. Στη μία ώρα κατέβαινε ο γιατρός, επιβεβαίωνε τον θάνατο με την επιβεβαίωση, τους ανέβαζαν πάνω, ξυλόκαρσες και μεταφορά έξω από τον χώρο που είναι τα μνήματα. Τόση βίαιον τράνταγμα σπάσιμον αυγενικού και ακαριός θάνατος. Ήταν ο τρόπος που εκτελούσαν οι Άγγλοι αυτός. Πρώτη εκτέλεση, διπλός απαγχωνισμός. Καραολής και Δημητρίου. Είναι οι δύο πρώτοι ήρωες της Αγχώνης. Στους 3 μήνες, δεύτερη εκτέλεση, τριπλός απαγχωνισμός. Πατάτσος, Ζάκος και Μιχαήλ. Είπαμε 3 οι αγχώνες. Εδώ θα σταθώ λίγο ιστορικά αυτά που έχουμε αναφέρει, με την πρώτη ιστορική μάχη και την δημιουργία του χώρου των μνημάτων. Ο Ανδρέας ο Ζάκος ήταν ο τραυματίας που δεν μπορούσε να διαφύγει από την μάχη που έχουμε αναφέρει την πρώτη, με τον πρώτο μας νεκρόν ήρωα. Ήταν και ο πιο μεγάλος στην ηλικία, 24 χρόνων. Ο Χαρίλαος Μιχαήλ ήταν ο κολλητός στο φίλος που παρέμεινε μαζί του, μέχρι που απαγχωνιστήκαν μαζί. Είναι και τα προσωπικά μου αισθήματα βέβαια. Αυτό που συγκλονίζει με το αφηγηματικό του Παπαντώνη είναι για τον νεαρό Ιάκωβο Πατάτσο, 22 χρόνων. Γράφει ο ιερέας, τελειώνοντας την εξομολόγηση μαζί του, τον είχε ρωτήσει: «Πάτερ μου, όταν θα πηγαίνω στην Αγχώνη να πω τον εθνικό ύμνο ή να ψάλλω κάποιον εκκλησιαστικό ύμνο?» Ήταν ένα παιδί χαμηλών τόνων, των χριστιανικών ομάδων και λάτρης κλασικής μουσικής μάλιστα. Και του απάντησα, γράφει ο ιερέας, όπως νιώθεις παιδί μου. Γι' αυτόν οι μαρτυρίες όλες έχουν των νεαρών Πατάτσων, τα λίγα μέτρα της Αγχώνης, που άρχισε να ψάλλει το «Ότε κατήλθες προς τον θάνατον» και το «Έξτι θυφρή τον ουρανέ». Αυτά που έχουμε Μεγάλη Εβδομάδα. Γι' αυτόν και ονομάστηκε και ο Άγιος του Αγώνα. Το άλλο στοιχείο που συγκλονίζει, ο νεαρός Ανδρέας Παναγίδης, και αυτός 22 χρόνων, ήταν και ο μόνος παντρεμένος με 3 παιδάκια. Και μάλιστα η μικρή του η κορούλα μόλις 9 μηνών, την οποία δεν είχε δει καθόλου. Φυγείται η ίδια του οικογένεια, βεβαίως. Στην τελευταία επίσκεψη στο κελί της απομόνωσης μέσα να τον δουν η οικογένειά του, είχε ζητήσει ο Παναγίδης από τον Άγγλον διευθυντή να το επιτρέψει έστω και λίγα λεπτά μόνο να αγκαλιάσει τη μικρή του κορούλα. Δεν του το επέτρεψε, εννοείται. Αυτή ήταν η 8 του 56. Τελευταίος και έσχατος ήταν ο νεαρός Παλτικαρίδης, που ήταν η αφορμή να σταματήσουν και οι απαγχωνισμοί. Γι' αυτόν και μείναμε με τους 9 ήρωες της Αγχώνης. Λοιπόν, πρωτού περιγράψω για τον εσωτερικό χώρο, σας είπα είναι κάποια πράγματα τα οποία προσωπικά εμένα πάντα με συγκλονίζουν. Αυτό με την Αγχώνη μέσα. Είπα θα παραμείνω μόνο με τα γραφόμενα του ιερέα. Γράφει ο Παντώνης. Μετά την εκτέλεση έφερναν τους νεκρούς έξω από την πορτούλα που ήταν κλειστή, γράφει. Τον επανέφερναν από την απομόνωση, με άφηναν μόνον μπροστά στους νεκρούς, γράφει, παρακολουθώντας με από τις γωνιές της αυλής. Κάθε φορά, γράφει, συσκευάζοντας τα πρόσωπα με τα σημάδια της Αγχώνης των λαιμών, τους έβαζα λίγο λαδάκι στο μέτωπο, γράφει, έξιζα λίγο χώμα από την αυλή να βάλω στα φέρετρα μέσα, διάβαζα 2-3 ευχές, τους εφήλουν, τους εσκέβαζα και απομόνωναν τον ιερέα. Τότε μόνον το κλιμάκιον έμπαιναν εντός με τους νεκρούς, κλείνοντας την πόρτα. Με κάθε μυστικότητα η τάφη. Δεν ήξερε κανένας πού και πώς ήταν θαμμένοι μέσα οι ήρωες. Σε αυτόν τον ιδιόμορφο χώρο είπαμε γιατί χτίστηκε και πότε, με ποια διαταγή του Χάρτινγκ. Γι' αυτό και στον μικρό χώρο τούτο μέσα υπάρχουν 9 μνήματα και 13 ήρωες θαμμένοι. Είναι οι 9 της Αγχώνης και 4 πεσόντες που μεταφερθήκαν και τα φύγαν στον χώρο για τον έναν και μοναδικό λόγο της αποτροπής των συγκεντρώσεων.
Τελευταίος ήρωας που είναι θαμμένος των χώρων ήταν ο Κυριάκος ο Μάτσης, τον 11ο του 58, ήταν και ο 13ος των χώρων και η τελευταία συμβολική κηδεία που έκανε ο ιερέας εκτός. Τελειώνοντας ο αγώνας, είχε ζητήσει ο ιερέας από τον Άγγλον διευθυντή, πρωτού παραδοθούν οι φυλακές, να του επιτρέψει να μπει στον χώρο μέσα, να κάνει έναν τρισάγιον των 13 ηρώων που ήξερε. Όταν ανοίγει η πόρτα με τα δυσκολίας, γράφει, ήταν ένα κομμάτι ξερής γης με αγριόχορτα καθαρσίες, με σαν μικρό σκυβαλότοπος, χωρίς κανένα σημάδι ή ένδειξη πού και πώς ήταν μέσα θαμμένοι οι ήρωες. Έμεινα στην πόρτα, τέλεσα έναν τρισάγιον τα 13 ονόματα που ήξερα, αναλαμβάνοντας ο Κύπριος διευθυντής άλλο χρονικό διάστημα. Τότε, εντελώς τυχαία, εγώ το λέω θέλημα Θεού, σε έναν παραπεταμένο φάκελο ήταν το αυθεντικό σχεδιάγραμμα του χώρου, αρχιτεκτονικό σχέδιο, με κάθε λεπτομέρεια στο σχεδιάγραμμα και σε κάθε τετραγωνάκι όνομα και ημερομηνία. Στους 4 διπλούς τάφους αναγράφεται η ενδεικτική λέξη under, ποιος είναι πάνω, ποιος είναι κάτω. Και θα καταλήξω με την τραγική διαπίστωση, γι' αυτό είμαι έτσι σκληρός και αμήλικτος, αυτό που διαπιστώνεται είναι ότι στα συγκεκριμένα σημεία με βάση το σχεδιάγραμμα, οι έρευνες τότε έδειξαν ότι η τάφη είναι σκαμμένη στα 2,5 με 3 μέτρα βάθος και τα ευρήματα δείχνουν ότι με κάθε ταφή οι Άγγλοι τότε έριχναν ασβέστη και με την υπόνοια μέχρι και ασίτ, να λιώνουν οι νεκροί. Και επανέρχομαι στον χάρτη της Κένιας, θυμηθείτε το ιστορικό του, με την φυλή των Μάου Μάου, με τους ομαδικούς τάφους. Επανέρχομαι στον χάρτη με απότερον σκοπό ότι θα απαγχώνιζαν τους 39 που είχαν καταδικάσει και οποιουσδήποτε πεσόντες ήθελε σε αυτόν τον μικρό χρόνο να κάνει ομαδικούς τάφους. Η αφορμή των νεαρών Παλικαρίδων όμως ήταν που σταμάτησαν οι απαγχωνισμοί, γι' αυτό και μείναμε με τους 9 ήρωες της αγχώνης και 4 πεσόντες που μεταφερθήκαν και τα φύγαν στον χώρο.